Αξιότιμε Υπουργέ Εργασίας, Πρόνοιας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων, κύριε Γιάννη Παναγιώτου, αξιότιμε Επίτροπε του Πολίτη, κύριε Παναγιώτη Παλατέ, αξιότιμοι βουλευτές, κυρία Χριστιανά Ερωτοκρίτου, κύριε Χρήση Παντελίδη, κυρία Λέκκο Τριφωνίδη, κύριοι εκπρόσωποι κομμάτων και συντεχνιών, αξιότιμη κυρία Μαρία Τσάκα, πρόεδρε του Διοικητικού Συμβουλίου της ΣΥΤΑΣ, αξιότιμε κύριε Σπύρο Πετούση, αντιπρόεδρε του Διοικητικού Συμβουλίου της ΣΥΤΑΣ, αγαπητοί ανώτεροι διευθυντές Μαλεκίδη Γιώργο, Νίκος Τηλιανού, Μιχάλης Κέντερ, αγαπητοί διευθυντές του Οργανισμού και του Ταμείου Συντάξεως, αγαπητοί συνάδελφοι, φίλοι και φίλες. Με ιδιαίτερη χαρά και τιμή σας καλωσορίζω στο 12ο συνέδριο της Παγκύπριας Συντεχνίας Εργαζομένων της Αρχής Τηλεπικοινωνιών Κύπρου, της ΠΑΣΕΑΤΙΚ, μέλους της ΠΟΑΣΟ. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να καταγράψουμε την πορεία μας, να χαράξουμε τη μελλοντική μας δράση, αλλά πρωτίστως για να ανταποκριθούμε στις αυξημένες απαιτήσεις της κοινωνίας και των συμπολιτών μας. Απαιτήσεις που για να υλοποιηθούν χρειάζεται επαγρύπνηση, σκληρή δουλειά, μα πάνω απ' όλα ανθρωπιά. Ζούμε σε μια εποχή έντονων και πολυδιάστατων αλλαγών. Η ραγδαία ανάπτυξη της τεχνικής νοημοσύνης, οι γεωπολιτικές ανακατατάξεις στη γειτονιά μας και οι περιβαλλοντικές επιπτώσεις βρίσκονται ήδη στο κατόφλι μας. Αποτελούν καθημερινή πραγματικότητα και επηρεάζουν ποικιλοτρόπως τον τρόπο που εργαζόμαστε, επικοινωνούμε και ζούμε. Μέσα σε αυτή τη δίνη των προκλήσεων, το σύνθημα του φετινού μας συνεδρίου έρχεται να μας δώσει τη δική του προτροπή. Να παραμείνουμε άνθρωποι. Η ΠΑΣΕΑΤΙΚ, ως ενεργό κύτταρο της ΠΟΑΣΟ και της κυπριακής κοινωνίας, δεν έχει το δικαίωμα να στέκεται με αδράνεια στις προκλήσεις που αναφύονται. Με γνώμονα τις δημοκρατικές της καταβολές, τη διαφάνεια και την αγωνιστικότητα που τη χαρακτηρίζει, η ΠΑΣΕ στέκεται αρρωγός στους εργαζόμενους της ΣΥΤΑΣ, όχι μόνο σε θέματα εργασιακών δικαιωμάτων, αλλά και σε θέματα που αφορούν την ποιότητα ζωής και την προσωπική ανάπτυξή τους. Δράττω με τις ευκαιρίες να ευχαριστήσω θερμά όλους τους ομιλητές και προσκεκλημένους μας για τη σημερινή τους παρουσία και τη διαχρονική στήριξή τους. Η πολύπλευρη συνεισφορά τους προς την ΠΑΣΕ ενδυναμώνει την κοινή προσπάθεια για γεφύρωση του χάσματος μεταξύ θεσμών και εργαζομένων. Εύχομαι οι εργασίες του συνεδρίου να αποτελέσουν εφαλτήριο γόνιμης ανταλλαγής απόψεων, ποιοτικής σύνθεσης ιδεών, αλλά και ουσιαστικού σχεδιασμού της πορείας της ΠΑΣΕ προς το μέλλον. Κλείνοντας, σας υπενθυμίζω ότι το μοναδικό αντίδοτο στις ολοένα αυξανόμενες προκλήσεις που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε είναι η ανθρώπινη ψυχή. Σας ευχαριστώ και ακολουθεί το επίσημο μέρος του συνεδρίου μας. Καλείται στο βήμα ο κύριος Γιάννης Παναγιώτου, Υπουργός Εργασίας, Πρόνοιας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων, για τον δικό του χαιρετισμό. Πρόεδρε και μέλη της Γραμματείας της ΠΑΣΕΑΤΙΚ, φίλε Επίτροπε, φίλοι βουλευτές, πρόσωποι των κοινοβουλευτικών κομμάτων, Πρόεδρε του Διοικητικού Συμβουλίου της ΣΥΤΑ, διευθυντικά στελέχη της ΣΥΤΑ, αγαπητοί συνεδροί, καλημέρα σας. Αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά που έχω την τιμή να βρίσκομαι σήμερα εδώ μαζί σας στην έναρξη των εργασιών του συνεδρίου της ΠΑΣΕΑΤΙΚ, η οποία πανθομολογουμένως έχει καθιερωθεί στη συνείδηση των εργαζομένων της ΣΥΤΑ, αλλά και των εργαζομένων στον ευρύτερο δημόσιο τομέα γενικότερα, ως μια συνδικαλιστική οργάνωση που δραστηριοποιείται με σοβαρότητα και υπευθυνότητα, διεκδικώντας τα αιτήματα των μελών της και λαμβάνοντας υπόψη τα δεδομένα που είναι συγκεκριμένα και οπωσδήποτε χρειάζεται να λαμβάνονται υπόψη στο πλαίσιο των διεκδικήσεων που οι συνδικαλιστικές οργανώσεις ιεραρχούν ως προτεραιότητες. Η χώρα μας
έχει εξαιρετικές προοπτικές για το μέλλον, οι οποίες επιβεβαιώνονται μέσα από τα θετικά αποτελέσματα της εφαρμογής της κυβερνητικής πολιτικής, η οποία εδράζεται στην ανθρωποκεντρική προσέγγιση, η οποία επιτρέπει την ισορροπημένη οικονομική ανάπτυξη και την ενίσχυση της κοινωνικής συνοχής. Ήδη κατά τα πρώτα 2 χρόνια της διακυβέρνησης έχουν επιτευχθεί όλοι οι στόχοι που έχουν τεθεί σε σχέση με την θετική πορεία της κυπριακής οικονομίας και τη βελτίωση της αγοράς εργασίας. Το δημόσιο χρέος μειώνεται, η ρυθμή ανάπτυξης είναι θετική, ο πληθωρισμός έχει περιοριστεί, η ανεργία έχει μειωθεί και η απασχόληση έχει αυξηθεί. Κατά ακρίβεια, έχουν διαμορφωθεί συνθήκες πλήρους απασχόλησης στη χώρα μας για πρώτη φορά μετά από 15 χρόνια και το ποσοστό απασχόλησης αγγίζει για πρώτη φορά διαχρονικά το 80%. Αυτό σημαίνει ότι οι εργαζόμενοι έχουν αυξημένες δυνατότητες για ένταξη στην αγορά εργασίας, κάτι το οποίο διασυνδέεται και με την αύξηση των μισθολογικών απολαβών, η οποία για πρώτη φορά μετά από αρκετά χρόνια υπερβαίνει την αύξηση του κόστους ζωής. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Eurostat που δημοσιοποιήθηκαν την περασμένη εβδομάδα, διαπιστώνεται ότι η αύξηση του εργατικού κόστους για το πρώτο τρίμηνο του 2025 έχει ύψος που είναι το διπλάσιο από την αύξηση του κόστους ζωής μέσα από το δείκτη του πληθωρισμού για την ίδια περίοδο. Πολλοί απαντούν και σχολιάζουν επιχειρήματα όπως αυτό στο οποίο αναφέρθηκα με την κλασική χειροτυπία ότι ευημερούν οι αριθμοί, αλλά δεν ευημερούν οι άνθρωποι. Τα στατιστικά στοιχεία δεν είναι αυθαίρετα, ούτε είναι κατασκευασμένα. Είναι οι δείκτες που οφείλουμε να τηρούμε και να παρακολουθούμε, ούτως ώστε να ξέρουμε τι μας γίνεται. Οι οποίοι δείκτες είναι οι ίδιοι με εκείνους που αξιοποιούν σε όλα τα άλλα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που δεν δικαιούμαστε ούτε να τους απαξιώνουμε, ούτε να τους ισοπεδώνουμε, επειδή αν ισχυριζόμαστε ότι η πραγματικότητα δεν είναι αυτή που τα πραγματικά στοιχεία υποδεικνύουν, απαξιώνουμε ήδη τον τρόπο με τον οποίο το σύστημα της οικονομίας μας και οι κρατικές μας δομές σε εθνικό και ενωσιακό επίπεδο λειτουργούν. Όμως, τα θετικά αποτελέσματα της πρώτης περίοδου της διακυβέρνησης είναι αυτά τα οποία οφείλουμε να αξιοποιήσουμε, έτσι ώστε να πετύχουμε τους στόχους που έχουμε θέσει για το επόμενο διάστημα. Και προτεραιότητα της κυβέρνησης είναι η ενίσχυση της κοινωνικής συνοχής, δηλαδή η αύξηση των πολιτών που εντάσσονται στη μεσαία τάξη και οι οποίοι κατά βάση είναι εργαζόμενοι οι οποίοι βασίζονται βιοποριστικά στις μισθολογικές τους απολαβές. Δηλαδή, θέλουμε να ενισχύσουμε ουσιαστικά την επάρκεια των μισθών. Τα στοιχεία που διαθέτουμε επιβεβαιώνουν ότι υπάρχει η δυνατότητα, ιδιαίτερα στον ιδιωτικό τομέα, με βάση την αναπτυξιακή προοπτική της οικονομίας μας και τα περιθώρια που καταγράφονται μέσα από τα στατιστικά στοιχεία, για να μπορεί το αναπτυξιακό μέρισμα αυτής της χώρας να κατανέμεται πιο δίκαια. Ήδη, κατά 2 προηγούμενα χρόνια, ο μέσος μισθός αυξήθηκε κατά περίπου 13%. Αγγίζει τις 2.500 ευρώ. Ο διάμεσος μισθός αυξήθηκε κατά σχεδόν 11,5% και αγγίζει τα 1.900 ευρώ. Υπάρχουν εργαζόμενοι που παίρνουν λιγότερα και εργαζόμενοι που παίρνουν περισσότερα. Όμως, κατά την τελευταία διετία, οι χαμηλόμισθοι εργαζόμενοι μειώθηκαν σημαντικά και πρέπει να μειωθούν κι άλλο. Οι εργαζόμενοι που λαμβάνουν κάτω από 1.000 ευρώ μειώθηκαν κατά 30%. Οι εργαζόμενοι που λαμβάνουν κάτω από 1.250 ευρώ μειώθηκαν κατά 23%. Όμως θέλουμε οι μισθολογικές απολαβές, ιδιαίτερα των χαμηλόμισθων εργαζομένων, να βελτιωθούν περισσότερο.
και οι μισθολογικές απολαβές των εργαζομένων της μεσαίας τάξης να ενισχυθούν, ούτως ώστε η μεσαία τάξη να ενδυναμωθεί. Δεν χρειάζεται ο εργαζόμενος της μεσαίας τάξης για να επιβιώσει ούτε επιδόματα ούτε παροχές. Χρειάζεται αξιοπρεπείς μισθολογικές απολαβές. Και για να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε αυτές τις προοπτικές, ο ρόλος της τριμερούς κοινωνικής συνεργασίας μεταξύ των εργαζομένων, των εργοδοτών και της πολιτείας είναι καθοριστικός. Μόλις ανέλαβα τα καθήκοντα μου ως Υπουργός Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων, δέχτηκα παρελειμμένες τηλεφωνικές κλήσεις από τον γυρεότερο εν ζωή πρώην Υπουργό Εργασίας, τον κύριο Μάρκο Σπανό, ο οποίος ήθελε να μου μιλήσει επειγόντως. Περίπου 90 χρονών ο κύριος Σπανός. Έσπευσα αμέσως να ανταποκριθώ στην κλήση του και μου είπε με αίσθηση κατεπήγοντος να προσέχεις τον κώδικα. Εννοούσε τον κώδικα των βιομηχανικών σχέσεων. Επειδή συνεχίζω να περιγράφω τι ανέφερε, για να το συμφωνήσουμε, συζητούσαμε 10 χρόνια. Και για να καταλήξουμε, πρέπει να μεσολαβήσει η τουρκική εισβολή. Και συμφωνήθηκε ο κώδικας βιομηχανικών σχέσεων το 1977. Στη χώρα μας διεξάγονται ελεύθερες συλλογικές διαπραγματεύσεις, συνομολογούνται συλλογικές συμβάσεις και εκείνοι οι οποίοι τις υπογράφουν οφείλουν να εγγυώνται την εφαρμογή τους. Αυτή η διαδικασία δεν είναι ούτε διεκπεραιωτική ούτε προσχηματική. Δεν είναι υπερβολή ότι η συνδικαλιστική οργάνωση αποτελεί προϋπόθεση για την ομαλή λειτουργία της δημοκρατίας. Επειδή οι εργαζόμενοι που δεν είναι οργανωμένοι είναι αυτοί που καταλήγουν να βρίσκονται εκτεθειμένοι. Εμείς ως πολιτεία, μαζί με την εκτελεστική εξουσία ή νομοθετική εξουσία, οφείλουμε να ρυθμίζουμε τις εργασιακές σχέσεις αποτελεσματικότερα και το κράτος, καθώς και ο ευρύτερος δημόσιος τομέας, οφείλουμε να λειτουργούμε ως υποδειγματικοί εργοδότες. Αλλά ιδιαίτερα στον ιδιωτικό τομέα, η συνδικαλιστική οργάνωση είναι απαραίτητη προϋπόθεση για να μπορούν οι εργαζόμενοι να εργάζονται υπό συνθήκες αξιοπρέπειας με απολαβές οι οποίες ανταποκρίνονται στη συνεισφορά τους. Εκτιμώ ότι μέσα από τη σοβαρότητα και την υπευθυνότητα που χαρακτηρίζει τους κοινωνικούς εταίρους διαχρονικά και το συνδικαλιστικό κίνημα ειδικότερα, θα καταφέρουμε μαζί να διαχειριστούμε αποτελεσματικά όλες τις προκλήσεις που έχουμε ενώπιόν μας. Μέσα στο επόμενο διάστημα την επικαιρότητα σε κάποιο βαθμό εκτιμώ ότι θα απασχολήσουν και οι προσπάθειες που καταβάλουμε για τη διασφάλιση του μέλλοντος του θεσμού της ΆΤΑ, που όπως αναφέρθηκε από προηγούμενους πρόεδρους της Κυπριακής Δημοκρατίας αποτελεί ευλογία για τον τόπο μας και εκτιμώ ότι εφόσον όλοι επιδείξουν την απαραίτητη επικοδομητική διάθεση, τα αποτελέσματα θα είναι θετικά. Και είμαι επίσης σίγουρος ότι και η διακριτική συμβολή της ΠΑΣΕ αντίξει αυτή τη διαδικασία, καθώς επίσης και η δυνατότητα που θα έχουμε για ανταλλαγή σκέψεων και απόψεων θα βοηθήσει ώστε να καταφέρουμε να λάβουμε τις σωστές αποφάσεις. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, αγαπητοί σύνεδροι, εύχομαι καλές επιτυχίες στις εργασίες του συνεδρίου και σας διαβεβαιώνω ότι το Υπουργείο Εργασίας θα βρίσκεται κοντά σας για οτιδήποτε κρίνετε ότι μπορεί να χρειαστεί και η συμβολή μας να είναι επικοδομητική. Καλή συνέχεια και καλές επιτυχίες. Ένα αναγνωριστικό δωράκι από εμάς για σας. Όλοι μας την αγάπη. Ευχαριστώ πολύ τον αξιότιμο Υπουργό Γιάννη Παναγιώτου και παρακαλώ να προσέλθει στο βήμα ο κύριος Παναγιώτης Παλαπετές, Επίτροπος του Πολίτη, για τον δικό του χαιρετισμό. Να μου επιτρέψετε να υιοθετήσω το πρωτοκολλό, όπως και να μου επιτρέψετε να μην προχωρήσω σε ομιλία πολιτική ως ο Υπουργός Εργασίας, νομίζω είναι αρκετά κατατοπιστικός. Να το κάνω λίγο πιο προσωπικό, γιατί νιώθω μια περίεργη σύνδεση και μάλλον
χαρά και τιμή. Προφανώς λόγω του ότι ο πατέρας μου ήταν ενεργός τέλεχος της ΠΑΣΕ-ΑΤΙΚ για χρόνια. Επίσης, προφανώς το να βρίσκομαι εδώ οφείλεται κατά κύριο λόγο στη ΣΥΤΑ, στην οποία εργοδοτήτουν για πάρα πολλά χρόνια. Έτσι νιώθω ιδιαίτερα το αίσθημα τιμής και ευγνωμοσύνης που βρίσκομαι εδώ. Ο συντεχνιακός κόσμος αποτελεί τη βάση της δημοκρατίας. Αυτό είναι αντίρρητο. Όπου πάσχει και όπου καταπιέζεται, η δημοκρατία δεν μπορεί να λειτουργήσει. Ο ρόλος της ΠΑΣΕ-ΑΤΙΚ διαχρονικά ήταν να προασπίσει και να ενισχύσει τα εργασιακά δικαιώματα. Το έζησα. Δεν μπορώ να πω βιωματικά ότι είχε μεγάλη επιτυχία σε αυτόν τον ρόλο. Οπότε εύχομαι το συνέδριο να δώσει μια νέα όθηση στην ΠΑΣΕ-ΑΤΙΚ, να συνεχίσει να παράγει πολιτικές που να υπερασπίζουν τα συμφέροντα των εργαζομένων, να βοηθά τον οργανισμό της ΣΥΤΑ να εξυγχρονίζεται και να αναπτύσσεται περαιτέρω και να σας ευχηθώ καλές επιτυχίες. Ευχαριστώ πολύ. Ακολουθεί η κυρία Χριστιάνα Ερωτοκρίτου, βουλευτής και πρόεδρος της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Οικονομικών της Βουλής, για τον δικό της χαιρετισμό. Καλημέρα σε όλες και όλους. Για σκοπούς οικονομίας χρόνου να μου επιτρέψετε και εμένα να υιοθετήσω το πρωτόκολλο. Φίλοι του Προεδρείου, φίλε Γιάννη, αγαπητές φίλες και φίλοι, φίλες και φίλοι της ΠΑΣΕ-ΑΤΙΚ. Είναι μεγάλη τιμή για μένα να βρίσκομαι εδώ σήμερα σε αυτό το σημαντικό συνέδριο της ΠΑΣΕ-ΑΤΙΚ. Μιας συντεχνίας που εδώ και δεκαετίες αποτελεί πυλώνα αξιοπρέπειας, συνέπειας και αγωνιστικότητας. Η ΠΑΣΕ ιδρύθηκε το 1991 ως η ανεξάρτητη τρίτη φωνή των εργαζομένων μακριά από κατεστημένα και έχει καταφέρει να καθιερωθεί σήμερα ως η δεύτερη μεγαλύτερη συνδικαλιστική δύναμη της ΑΤΙΚ. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Είναι αποτέλεσμα συνέπειας, θάρρους και ξεκάθαρων θέσεων, ισοζυγισμένων και μετρημένων. Είναι αποτέλεσμα αγώνων. Αγώνων για τους εργαζόμενους, αλλά και για κάτι πιο μεγάλο. Για το δημόσιο συμφέρον, για τη διαφάνεια, για την προστασία της περιουσίας του κράτους. Η ΠΑΣΕ πρωτοστάτησε διαχρονικά και τολμώ να πω με πολιτικό κόστος στη διερεύνηση σκανδάλων και κυρίως στον αγώνα κατά της ιδιωτικοποίησης της ΑΤΙΚ. Και σήμερα, περισσότερο από ποτέ, αυτή η φωνή είναι απαραίτητη. Θέλω να το ξεκαθαρίσω χωρίς περιστροφές. Το Δημοκρατικό Κόμμα ήταν, είναι και θα είναι εναντίον της ιδιωτικοποίησης της ΑΤΙΚ. Και όχι μόνο της άμεσης, αλλά και οποιασδήποτε έμμεσης διαδικασίας που ντυμένη με τεχνοκρατικό μανδύα οδηγεί στην αποδυνάμωση του δημόσιου χαρακτήρα της. Η ΑΤΙΚ δεν είναι απλώς μία εταιρεία. Είναι μία στρατηγικής σημασίας επιχείρηση. Είναι ένα από τα σημαντικότερα περιουσιακά στοιχεία του κράτους. Είναι εργαλείο ανάπτυξης, τεχνολογικής πρόοδου, κοινωνικής προσφοράς και ασφάλειας για τον Κύπριο πολίτη. Και πρέπει να παραμείνει ως τέτοια. Στον πρόσφατο αγώνα της ΠΑΣΕ, απέναντι στον αποκλεισμό της από τον τραπέζι του διαλόγου, η δικαίωση ήρθε από το ίδιο το τμήμα εργασιακών σχέσεων. Η ΑΤΙΚ υποχρεώθηκε να επαναφέρει την ΠΑΣΕ στις διαπραγματεύσεις. Αυτή η απόφαση είναι δικαίωση, όχι μόνο για εσάς, αλλά και για ολόκληρο το συνδικαλιστικό κόσμο που επιμένει στην διαφάνεια και τον σεβασμό. Η ΠΑΣΕ δεν είναι απλώς μία συντεχνία. Είναι φορέας κοινωνικής προσφοράς, με εκπαιδευτικά προγράμματα, φιλανθρωπικές δράσεις, ψυχαγωγικές εκδηλώσεις, ασφάλιση υγείας για περιστατικά πέραν του ΓΕΣΥ. Είναι δίπλα στα μέλη της, είναι δίπλα στους εργαζόμενους και κυρίως είναι δίπλα από την ίδια την ΑΤΙΚ. Σε μια εποχή ελεύθερης αγοράς, διεθνούς ανταγωνισμού και μεταβαλλόμενων τεχνολογικών απαιτήσεων, η ΑΤΙΚ παραμένει κερδοφόρα. Και αυτό δεν είναι τυχαίο, αλλά είναι αποτέλεσμα της εργατικότητας, της αφοσίωσης, της αγάπης των εργαζομένων για την ΑΤΙΚ, της πίστης τους στο μέλλον του οργανισμού. Είναι η απόδειξη ότι μια κρατική εταιρεία μπορεί να είναι αποδοτική, να καινοτομεί και να ανταγωνίζεται επί ίσης όρης. Και εμείς, ως πολιτική δύναμη, θα συνεχίσουμε να είμαστε στο πλευρό σας. Στο πλευρό των εργαζομένων, στο πλευρό της ΑΤΙΚ, στο πλευρό της κοινωνίας. Φίλες και φίλοι, η δύναμη της ΠΑΣΕ είναι η ενότητα και η αλληλεγγύη των μελών της. Είναι η αποφασιστικότητα. Είναι η πίστη στις αρχές και τις αξίες που την ίδρυσαν πριν από 3 και περισσότερο δεκαετίες. Και σήμερα, απέναντι στις προκλήσεις, αυτή η φωνή πρέπει να δυναμώσει ακόμα περισσότερο.
Σας συγχαίρω για την δουλειά σας, για την διαδρομή σας και για την συνέπειά σας. Και σας καλώ να συνεχίσετε με την ίδια πίστη και με την ίδια αφοσίωση να υπερασπίζεστε τα δικαιώματα των εργαζομένων και την στρατηγική σημασία της ΑΤΙΚ για την Κύπρο. Εμείς θα είμαστε δίπλα σας, απλά και σταράτα. Καλές επιτυχίες εύχομαι στις εργασίες του συνεδρίου σας. Ευχαριστώ πολύ την κυρία Χριστιάνα Νεροτοκρίτου και παρακαλώ να έρθει στο βήμα ο κύριος Αλέκος Τριφωνίδης, βουλευτής και επίτιμος πρόεδρος της ΠΑΣΕ. Καλημέρα μας, κύριε Υπουργέ, κύριε Επίτροπε, κυρία Πρόεδρε, μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, φίλοι Πρόεδρε της Επιτροπής, αναπληρωτή Πρόεδρε, φίλοι εκπρόσωπε του ΕΛΑΜ, συνάδελφοι, συνδικαλιστές, συναδέλφισες. Δεν νιώθω αιτία από τη ΣΥΤΑ, για να ξέρετε. Η ΣΥΤΑ είναι η ψυχή μου. Τούτον ήταν και το απάβγασμα που έφκαλε ένας φίλος δημοσιογράφος μετά από μια συνέντευξη που είχα δώσει μετά την εκλογή μου στη Βουλή. Η ΣΥΤΑ και στη συνέχεια η ΠΑΣΕ ΑΤΙΚ είναι η ζωή μου και η ψυχή μου. Και αυτό θα συνεχίσω να κάνω, μαζί με τις υπόλοιπες υποχρεώσεις. Αναφέρθηκαν και ο κύριος Υπουργός και ο φίλος Υπουργός, ο Επίτροπος και η φίλη Πρόεδρος της Επιτροπής Οικονομικών για την αξία και τους αγώνες της ΠΑΣΕ ΑΤΙΚ. Εγώ παρόλο ότι έγραψα, θα μιλήσω του βάθους ψυχής. Για να υπάρχουμε εδώ, κυρία Πρόεδρε, κυρία μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Διεύθυνσης, για να υπάρχετε εδώ και εμείς όλοι μας, είναι γιατί έγιναν οι αγώνες ενάντια στην ιδιωτικοποίηση. Είναι γιατί πριν αρκετά χρόνια, μαζί με άλλους συναδέλφους, δεν καπηλεύομαστε, είναι γιατί αντισταθήκαμε. Γιατί συμφωνηθήκαμε 1,4 δις να πουληθεί αυτός ο οργανισμός, να δοθεί στην Deutsche Telekom. Και η Deutsche Telekom έντια των 1 εκατομμύριο πελάτες μας. Ήθελε το στρατηγικό χώρο της Κύπρου με τις τηλεπικοινωνίες της, γιατί έχει τις αγορασμένες όλες που τη Γερμανία ως την Ελλάδα. Έθελε το στρατηγικό κόμβο της Κύπρου και χώρο τούτον των τηλεπικοινωνιακών κόμβο και τα καλώδια που ξεκινούν από τον Πεντάσχηνο και τη Γεροσκήπου και ενώνουν όλη την Ιφίλιο. Και τούτα είναι τα επιτεύγματα, τα τεράστια, μαζί με πολλά άλλα. Αυτόν ήθελα. Εμείς σε αυτήν τη λέλαπα που ήταν συμφωνημένοι και είχαμε αντισταθεί και ως εργαζόμενοι και ως συντεχνία και με άλλες συνδικαλιστικές οργανώσεις και με την πλειοψηφία των εργαζομένων και με τη συμπαράσταση και τότε βουλευτών και κομμάτων, και αποτρέψαμε αυτό το πράγμα, γιατί τα 1,4 δις θα πιέναν στον λάκκο και τις υποχρεώσεις του κράτους, αλλά αυτός ο οργανισμός θα ανήκε σε ξένα χέρια. Και η κυπριακή οικονομία, αγαπητοί φίλοι και φίλες, αναπτύσσεται γιατί ένας από τους βασικούς πυλώνες στήριξης της κυπριακής οικονομίας είναι οι τηλεπικοινωνίες. Χωρίς τηλεπικοινωνίες σύγχρονες και ένα μεγάλο μπράβο στους εργαζόμενους, στις διοικήσεις, στα εκάστοτε συμβούλια για την ανάπτυξη. Η ΣΥΤΑ έχει πρωτιές σε όλη την Ευρώπη και στην κινητή και στο Fiber και πολλά άλλα, θα αναφερθούν οι συναδέλφοι και λόγω χρόνου. Ναι, τον βασικό πυλώνα στήριξης της οικονομίας του τόπου ξεκινά από εδώ, από αυτόν τον οργανισμό.
Και είμαστε και θα συνεχίσουμε να είμαστε περήφανοι. Η Πασαία ΤΙΚ είχε πρωτοστατήσει και συνεχίζει να πρωτοστατεί σε αυτούς τους αγώνες, γιατί εμάς πάνω απ' όλα εν ήταν αν έχουμε τόσα μέλη ή πιο λίγα ή πιο πολλά. Για μας ήταν πρώτα η προστασία του οργανισμού. Και άμα έχεις δυνατόν οργανισμό βιώσιμο, γερό, τότε μπορεί να διεκδικάς και δικαιώματα των εργαζομένων, βέβαια μέσα σε λογικά, λελογισμένα πλαίσια που να μην ανατρέπουν τις κολόνες του οργανισμού, που είναι η δυνατή βιωσιμότητα του, είναι οι αγώνες για το Ταμείο Συντάξεων. Παρακαλώ, πρέπει να υπενθυμίζομαι. Η πρώτη τότε με τις επενδύσεις, τις μεγάλες, και τώρα συνεχίζεται μια τεράστια προσπάθεια και από τους εργαζομένους και από το Συμβούλιο, ούτως ώστε τα 300 εκατομμύρια που επενδυθήκαν τότε στις επενδύσεις, τις μαύρες επενδύσεις, να επιστρέψουν πίσω. Γι' αυτό αναγκάζεται και η ΣΥΤΑ και το προηγούμενο Συμβούλιο και το σημερινό να δίνει διαχρονικά 23 εκατομμύρια, νομίζω, κάθε χρόνο για αναπλήρωση εκείνου του κενού, μαζί με τις προσπάθειες που καταβάλλονται είτε να αξιοποιηθούν οι επενδύσεις που έγιναν, είτε να επιστρέψουν πίσω χρήματα. Θέλω να θυμίσω ότι η πρώτη αγαπητή μου που πήγα φυλακή για διαφθορά από το δημόσιο είναι από το σκάνδαλο Δρομολαξιάς, και μετέπειτα υπήρχαν κι άλλα σκάνδαλα μέσα στις επενδύσεις που εμείς δεν φοβηθήκαμε να το κάνουμε, ότι μες στη θάλασσα εκινούσαν μας οι μπράβοι τους για να τραβήσουμε πίσω. Όμως δεν τραβήσαμε, γιατί πάνω απ' όλα ήταν και η βιωσιμότητα του Ταμείου Συντάξεως και η ΣΥΤΑ. Επομένως, όλα αυτά θέλουμε να συνεχίσουν. Η Πασαία ΤΙΚ έχει έναν ιστορικό ρόλο να επιτελέσει πάνω στους διαχρονικούς αγώνες και τους στήριξη της ΣΥΤΑ, αλλά και την κοινωνική της προσφορά και σε όλους τους τομείς. Εγώ είμαι περήφανος που διατέλεσα για πολλά χρόνια και αντιπρόεδρος και οργανωτικός και γενικός γραμματέας αυτής της οργάνωσης, γιατί, αγαπητοί φίλοι και φίλες, πρώτα εργαζόμαστε για τις αρχές που διακηρύτταμε, αλλά δουλεύκαμε για τον οργανισμό πρώτιστα, να σταθεί ο οργανισμός. Και έρχομαι στο σήμερα, κύριε Υπουργέ, κυρία Πρόεδρε, φίλοι και φίλες. Ενώ ο οργανισμός καταγράφει τα κέρδη που καταγράφει, ενώ κάποιοι νέμονται, κυρία Πρόεδρε, των οργανισμών, η οποία έθελε να πουληθεί. Εν και δέχομαι τούτοι που έθελαν να πουληθεί και ήταν πρωτοστάτες σήμερα να καυχούνται. Διότι ακούω τους και στη Βουλή. Η ΣΥΤΑ μας και η ΣΥΤΑ μας. Α, τώρα είναι η ΣΥΤΑ σας. Είναι η ΣΥΤΑ σας σήμερα, για πριν λίγα χρόνια είσαστε ανάθεμαν η ΣΥΤΑ και οι εργαζόμενοι. Μιλώ έτσι απλά γιατί με ενδιαφέρουν ιδίως με τα πρωτόκολλα. Αυτοί που μιλούν για τη ΣΥΤΑ σήμερα να σκεφτούν και τι έκαναν πριν, αλλά και τι κάνουν σήμερα. Και έρχομαι στο προκείμενο, γιατί δεν έχω ούτε αναστολές ούτε υπεκφύγες. Υπάρχουν θέματα σήμερα, κύριε Πρόεδρε, γιατί μιλώ σαν επίτιμος πρόεδρος της ΠΑΣΕ, που διαφωνούμε. Συμφωνηθήκαν από τους προηγούμενους. Υπάρχει ένα μείζο θέμα, είπε και η Χριστιανά, είμαστε ενάντια στην ιδιωτικοποίηση και θα συνεχίσουμε να είμαστε είτε την άμεση είτε δια της πλαγίας.
έγινε μια συμφωνία με τους καλούς συνάδελφους, οι οποίοι κανένα θέμα με τις συντεχνίες, ήταν σε έναν πνεύμα διαλόγου, συμφωνηθήκαν κάποια πράγματα. Εμείς, κύριε Πρόεδρε, δεν τα δεχόμαστε. Σας το λέω κατάμματα και δεν δέχομαστε ούτε την τοποθέτηση ούτε του Προέδρου της Δημοκρατίας, ούτε κανενός σε αυτό το θέμα. Κύριε, φίλε Υπουργέ, φίλε Επίτροπε, εμείς θέλουμε την βοήθεια σας. Εμείς είμαστε έτοιμοι να κουβεντιάσουμε αυτόν το θέμα. Οι 50 που θέλετε εμέσως να βάλετε δια της πλαγίας σε όλον τον οργανισμό, για μας σημαίνει έμμεση ιδιωτικοποίηση. Και πρέπει να μας ακούσετε. Γιατί αν δεν μας ακούσετε και πάρετε κανονισμούς, ενώ την ίδια ώρα σας στηρίζομαι με τα 1000 και έχετε να επιδείξετε και περγαμηνές. Έχετε και μπράβο σας. Και εν τούτη η αποστολή σας. Αυτόν το πράγμα θέλουμε να το αλλάξετε. Και οι συντεχνίες που το υπογράψαν είναι εναντίον. Και εκείνες μπορεί να θέλουν και αν τους αρωτήσεις, θέλουν το και εκείνες. Αυτόν το πράγμα δεν γίνεται. Και ο φίλος, να ξέρετε ότι βλέπω τον σχεδόν 2-3 φορές την εβδομάδα, πρώην πρόεδρος της ΑΤΙΚ, που τον διαδεχτήκεται, σημερινός πρώτος σύμβουλος του Δημοκρατικού Συναγερμού, που είναι αντιπολίτευση. Πρέπει να διαλέξουμε ότι μερικά πράγματα που συμφωνήσετε και τα θεωρούμε ότι υποσκάπτουν τα θεμέλια της ΣΥΤΑΣ, πρέπει να τα αλλάξουμε. Εμείς, το χαρακτηριστικό μας, φίλοι και φίλες, είναι ότι δεν γεμάσουμε τα λόγια μας. Εμείς δεν είμαστε μοιασμένοι που κανένα για να σιωπούμε. Εμάς, η δύναμη μας είναι η σκληρή δουλειά, η εντιμότητα και οι ίσες δουλειές. Αυτόν το πράγμα θα τα αλλάξουμε. Και να έρθουν κανονισμοί, κυρία Πρόεδρε. Και μιλώ, μην φέρετε αυτούς τους κανονισμούς ενώπιον του Υπουργικού. Να έρθουν, κύριε Υπουργέ, στο Υπουργικό. Εγώ έχω προειδοποιήσει και τον ίδιο τον Πρόεδρο και τους Υπουργούς. Είναι κάζους μπέλι αυτοί οι κανονισμοί που θα ιδιωτικοποιούν τη ΣΥΤΑ δια της πλαγίας. Και δεν με ενδιαφέρει με καμιά κυβέρνηση, με κανένας υπουργός, ούτε κανένας πρόεδρος. Η έννοια μου είναι να διατηρηθεί που την ηγεσία σας. Δεν έχω πρόβλημα. Αυτός ο οργανισμός και να αναπτύσσεται για να μείνει πυλώνας σταθερότητας της κυπριακής οικονομίας. Δεν είναι απλό το έργο που επιτελείται. Είναι τεράστιο και 1000 μπράβο. Και εσείς και οι εργαζόμενοι και εκείνοι υποφύαν και εκείνοι πονάρτουν. Άρα, αυτόν το μεγάλο θέμα και τελειώνω. Θέλουμε να το συζητήσουμε, να βρούμε αυτόν τον μικρό αριθμό. Δεν γίνεται να μου λέτε ότι εγώ να πιάω. Δώσαμε σας την ευκαιρία του οργανισμού να βάλει Γενικό Διευθυντή Μπόξου και άλλους ανώτερους διευθυντές. Πολλά καλό. Να έρθει η τεχνογνωσία από όξω. Και ήρθε. Και σωστό. Είναι εδώ και άτομα που ήρθαν από όξω. Είναι καλό τούτο. Δεν μπορούμε να πάμε και σε πιο κάτω. Δηλαδή θέλουμε άλλο 50 σαΐνια μες στον οργανισμό και να τα βάλουμε μες στην δομή. Εγώ λέω μπορεί να φέρετε άλλο 4-5, 10, άτε. Το 50 δεν μπορεί να ισχύσει. Θα πάρει τον οργανισμό αλλού. Και με όλη την εκτίμηση, όλοι μας είμαστε περαστικοί. Και εμείς στη Βουλή, και οι Υπουργοί, και οι Επίτροποι, και εσείς. Η ΣΥΤΑ πρέπει να παραμείνει στα χέρια του κράτους, αναδιοργανωμένη στις σύγχρονες εποχές. Και εδώ θέλω να ξέρετε, κύριε Πρόεδρε, πολλές αλλαγές που υλοποιάτε σήμερα
είναι οι εργαζόμενοι που τις εισηγηθήκαν. Μπήκαν μπροστά οι εργαζόμενοι για να αλλάξουν πράγματα, για να προστατεύσουν τον οργανισμό τους. Επομένως, εμείς θέλουμε διάλογο σε επίπεδο Υπουργού Οικονομικών και Προέδρου Δημοκρατίας. Γιατί οι υποσχέσεις του Προέδρου ήταν άλλες και εγώ δεν δέχομαι καμία παρέκκληση που τις υποσχέσεις του. Γιατί θα πάμε με ίσως, σε σύγκρουση. Πάνω απ' όλα η ΣΥΤΑ, οι εργαζόμενοι, για να στηρίζουν την οικονομία και την ανάπτυξη του τόπου. Είμαι αισιόδοξος ότι θα βρούμε τη χρυσή τομή, γιατί ο διάλογος, ξέρω και τα άτομα που είναι εδώ οι φίλοι, είμαστε του διαλόγου και της χρυσής τομής για να μπορέσουμε να κρατήσουμε τη ΣΥΤΑ για τα επόμενα 50-100 χρόνια πόσα που εμείς δεν θα είμαστε σε τούτη ζωή. Θέλω να συγχαρώ την ηγεσία και εσάς για το έργο που επιτελείτε. Είμαι περήφανος που είμαι μαζί σας, που ήμουν στην ηγεσία, αλλά συνεχίζω να είμαι με άλλους ρυθμούς. Θα έχετε τη στήριξη μας από το Κοινοβούλιο και οπουδήποτε αλλού, γιατί αυτόν επιβάλλει η συνείδησή μας και η ψυχή μας. Και αυτό θα κάνουμε. Μείνετε δυνατοί. Είμαστε δίπλα σας γιατί το αξίζετε, γιατί το αξίζει αυτός ο οργανισμός, γιατί το αξίζει ο τόπος μας. Να είστε καλά, με υγεία σε όλους και καλή πρόοδο. Είπα και του Γιάννη, είναι ότι η Ειρήνη έφερε του Γιάννη και ποντά τώρα που τον πήρκο πιο μεγάλο. Μπορεί και το Μιτσί να έχει παραπάνω αξία, με υπουργό σε πια... Είναι όλα με αγάπη και εκτίμηση προς εσάς. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Αλέκο Τριφωνίδη και παρακαλώ την κυρία Μαρία Τσάκα, πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου της ΣΥΤΑ, να έλθει στο βήμα για τον δικό της χαιρετισμό. Εξοχότατε κύριε Υπουργέ, κυρία Πρόεδρος της Επιτροπής Οικονομικού, εκπρόσωποι κομμάτων, φιλοξενούμενοι και προπαντός αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι. Εγώ θα σταθώ λίγο στην ομιλία μου, που αγγίζω διάφορα. Νομίζω ότι είμαστε ευλογημένοι σε τον τόπο στο ότι έχουμε δημοκρατία, κάτι που για πολλούς, σε πολλές χώρες του κόσμου είναι αυτονόητο. Οπότε πολλά πράγματα μπορούμε να τα συζητούμε και να τα μιλούμε. Νομίζω είναι κάτι σημαντικό και κάτι το οποίο πρέπει να διαφυλάξουμε. Η καιρή εμπαράξενη και τούτο πρέπει να το διαφυλάξουμε σαν κόριο οφθαλμού. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση στο συνέδριο σας. Είναι πάντα τιμή μου να απευθύνομαι σε αυτό το βήμα, γιατί εδώ βρίσκονται οι άνθρωποι που στηρίζουν με συνέπεια το έργο και την πορεία της ΣΥΤΑ. Η φετινή χρονιά μας βρίσκει σε μια ιδιαίτερη απαιτητική συγκυρία. Σε ένα διεθνές περιβάλλον ασταθές και απρόβλεπτο, με την τεχνητή νοημοσύνη, την κλιματική αλλαγή, τις κοινωνικές ανισότητες να επηρεάζουν βαθιά τον κόσμο της εργασίας. Σε αυτές τις συνθήκες, η ευθύνη μας ως δημόσιος οργανισμός δεν είναι μόνο να προσαρμοζόμαστε, είναι να δίνουμε το παράδειγμα. Να λειτουργούμε με προοπτική και κυρίως με σεβασμό στους ανθρώπους μας. Το 2024 ήταν μια χρονιά πρόοδου σε πολλά επίπεδα. Καταγράψαμε θετικά οικονομικά αποτελέσματα, γεγονός που ενισχύει τη δυνατότητά μας να επενδύουμε τόσο στο μέλλον του οργανισμού, όσο και στη σταθερότητα και ασφάλεια των εργαζομένων μας. Η ομαλή και επιτυχής ολοκλήρωση της διαδικασίας ανανέωσης των συλλογικών συμβάσεων εργασίας για την περίοδο 22-24 αποτελεί ένδειξη του κλίματος συνεργασίας και του διαλόγου που θέλουμε να ενισχύσουμε. Ήμασταν ο πρώτος οργανισμός που ολοκλήρωσε αυτή τη διαδικασία. Και αυτό δεν είναι αυτονόητο. Είναι αποτέλεσμα εμπιστοσύνης και σοβαρότητας και από τις δύο πλευρές. Την ίδια περίοδο, συνεχίσαμε να επενδύουμε σε ένα σύγχρονο, ελκυστικό και υποστηρικτικό εργασιακό περιβάλλον.
Δώσαμε έμφαση σε πολιτικές που διευκολύνουν την ισορροπία επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Στηρίζουν ουσιαστικά τους εργαζόμενους γονείς, προσφέρουν στήριξη στην επανένταξη μετά από απουσία και ενθαρρύνουν την καθημερινή ευημερία. Παράλληλα, αναπτύσσουμε πρωτοβουλίες που ενισχύουν τη διαβίου μάθηση και επενδύουμε στη φροντίδα για την ψυχική υγεία. Αυτές δεν είναι κινήσεις εντυπωσιασμού. Είναι αναγκαίες παρεμβάσεις για να διατηρούμε την ανθρώπινη διάσταση της εργασίας σε έναν κόσμο που αλλάζει. Η πορεία του Ταμείου Συντάξεως είναι αποτέλεσμα ευθύνης και σοβαρής διαχείρισης. Επιβεβαιώνουμε τη δέσμευσή μας να φροντίσουμε για την ασφάλεια και την αξιοπρέπεια των ανθρώπων μας, όχι μόνο στο παρόν, αλλά και σε βάθος χρόνου. Παράλληλα, δίνουμε προτεραιότητα στην περιβαλλοντική μας ευθύνη. Εγκαθιστούμε φωτοβολταϊκά συστήματα και ενισχύουμε την ενεργειακή αυτάρκεια των εγκαταστάσεών μας, ενώ επενδύουμε στη βιώσιμη αναβάθμιση των υποδομών μας με στόχο τη μείωση του περιβαλλοντικού μας αποτυπώματος. Πιστεύουμε ότι η πραγματική πρόοδος δεν μετριέται μόνο με οικονομικά μεγέθη, αλλά και με τον σεβασμό που δείχνουμε στο περιβάλλον και στις γενιές που έρχονται. Με την ίδια σοβαρότητα επενδύουμε και στη διακυβέρνηση του οργανισμού. Με σαφές αρχές και σταθερό προσανατολισμό θέτουμε γερά θεμέλια για να μπορούμε να ανταποκρινόμαστε στις προκλήσεις με ευελιξία και αξιοπιστία. Όλα αυτά δεν θα ήταν εφικτά χωρίς το προσωπικό της ΣΥΤΑ, εσάς. Όπως είπε και ο κύριος Τριφωνίδης, εμείς είμαστε σημερινοί και αυριανοί. Εσείς έχετε σημασία. Εσείς δίνετε καθημερινά ουσία στην αποστολή του οργανισμού με τη γνώση, την αφοσίωση και την ευθύνη με την οποία υπηρετείτε το έργο σας. Είμαστε πεπισμένοι ότι η τεχνολογία, όσο προηγμένη κι αν είναι, δεν είναι αξία χωρίς ανθρώπους που τη λειτουργούν με κριτική σκέψη, ήθος και συναίσθηση του ρόλου τους. Γι' αυτό και παραμένουμε σταθερά προσιλωμένοι στην ενίσχυση του ανθρώπινου κεφαλαίου του οργανισμού. Όχι μόνο μέσα από παροχές και υποδομές, αλλά μέσα από ουσιαστικές πολιτικές που καλλιεργούν ένα περιβάλλον εμπιστοσύνης, ενθαρρύνουν τη συμμετοχή και δίνουν πραγματικό χώρο στην εξέλιξη. Πολιτικές που αναγνωρίζουν τις διαφορετικές ανάγκες και δημιουργούν τις προϋποθέσεις για να μπορεί κάθε άνθρωπος να προσφέρει τον καλύτερο του εαυτό. Αγαπητοί και αγαπητές συνάδελφοι, η συμβολή της οργάνωσής σας μαζί με τις υπόλοιπες συνδικαλιστικές οργανώσεις που εκπροσωπούν το προσωπικό είναι καθοριστική στην καλλιέργεια θετικού κλίματος και υγιών εργασιακών σχέσεων στον οργανισμό. Μέσα από τη διαρκή σας παρουσία και τον γόνιμο διάλογο αναδεικνύεται στην πράξη το ρόλο και τη σημασία του συνδικαλισμού στο σήμερα. Και γι' αυτό σας ευχαριστώ. Κλείνοντας, θέλω να ευχηθώ κάθε επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου σας και καλή συνέχεια στο έργο σας. Ευχαριστώ ξανά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Μαρία Τσάκα και παρακαλώ να έρθει στο βήμα ο κύριος Αχιλλέας Χαραλάμπος, πρόεδρος της ΠΟΑΣΟ, για το δικό του χαιρετισμό. Αγαπητοί φίλοι, είναι με μεγάλη μου χαρά που μου δίνεται η ευκαιρία να απευθύνω σύντομο χαιρετισμό στο 12ο Παγκύπριο Συνέδριο της ΠΑΣΕ ΑΤΙΚ ΠΟΑΣΟ. ΠΑΣΕ ΑΤΙΚ ΠΟΑΣΟ, 35 χρόνια ζωής. 35 χρόνια πορείας με ανεξάρτητο προσανατολισμό. 35 χρόνια έντονης και έντιμης συνδικαλιστικής δράσης. Μια συνδικαλιστικής δράσης που εκτός των άλλων έχει αναδείξει στελέχη της εντός και εκτός του ευρύτερου συνδικαλιστικού χώρου. Είναι γι' αυτό ακριβώς το λόγο που η ΠΑΣΕ ΑΤΙΚ ΠΟΑΣΟ μέσα από την ίδρυσή της προώθησε την εργατική πολυφωνία εντός της ΑΤΙΚ και η οποία σε μεταγενέστερο χρόνο διαδραμάτισε καθοριστικό και σημαντικό ρόλο σε αυτήν ακόμα την πορεία του οργανισμού.
Αναφέρομαι συγκεκριμένα στην προσπάθεια που έγινε για ιδιωτικοποίηση της ΑΤΙΚ. Η ΠΑΣΕ ΑΤΙΚ Πουασό προβληματίστηκε, ψάχτηκε και αφού συμβουλεύτηκε παγκοσμίου φήμης ειδικούς, τάχτηκε ενάντια στην ιδιωτικοποίηση της Σύρας. Θέση που στην πορεία την δικαίωσε. Φυσικά για να το πετύχει αυτό, κινητοποίησε τα μέλη της, επιστράτευσε τα δυνατά της χαρτιά, βγήκε στους δρόμους, μοίρασε φυλάδια, διοργάνωσε ημερίδες και διαλέξεις και συμμετείχε σε εκστρατείες κατά της ιδιωτικοποίησης. Και εδώ είναι πολύ ορθό να αναφέρω ότι στον ίδιο αγώνα τάχτηκαν και άλλες συντεχνίες εντός της ΣΥΤΑ που ασπάστηκαν τις ίδιες θέσεις. Άξια σχολιασμού, αλλά πολύ επιγραμματικά, αναφέρω επίσης την εναντίωση της ΠΑΣΕ ΑΤΙΚ Πουασό στην αγορά μέρους του συγκροτήματος Νίκη στο Λατσί από το ΤΕΙ ΑΤΙΚ, αλλά και την υπεύθυνη στάση που τήρησε στο σκάνδαλο της Δεμολαξιάς, καθώς επίσης και στην υπεύθυνη στάση της στην πορεία για εξυγχρονισμό της ΑΤΙΚ. Θα ήταν παράληψη μου να μην αναφερθώ στις ενέργειες της ΠΑΣΕ ΑΤΙΚ Πουασό, που μαζί με άλλες 11 συνδικαλιστικές οργανώσεις του ευρύτερου δημοσίου τομέα, οργανώσεις από την αρχή ηλεκτρισμού, από τα λιμάνια, από την Προμήθεια, από τις Κυπριακές Αερογραμμές τότε, πέτυχε την επαναδραστηριοποίηση της Παγκύπριας Ομοσπονδίας Ανεξάρτητων Συνδικαλιστικών Οργανώσεων, γνωστής ως ΠΟΑΣΟ. Τέλος, εύχομαι στην ΠΑΣΕ ΑΤΙΚ ΠΟΑΣΟ να αντιμετωπίζει τις μελλοντικές προκλήσεις με απαράμιλο σθένος, έχοντας ως νόμονα πάντα την προστασία των δικαιωμάτων των μελών της, αλλά και όλων των υπαλλήλων της ΣΥΤΑ γενικότερα. Σας ευχαριστώ. Ακολουθεί ο απολογισμός δράσης και η επεξήγηση του μελλοντικού πλάνου της ΠΑΣΕ ΑΤΙΚ από το Γενικό Γραμματεία Κώστα Μιλτιάδους και τον κύριο Γιάνκο Γιανκουλή, πρόεδρο της ΠΑΣΕ. Καλείται στο βήμα ο κύριος Κώστας Μιλτιάδους, Γενικός Γραμματέας της ΠΑΣΕ ΑΤΙΚ Πουασό. Και εγώ με τη σειρά μου σας καλωσορίζω στο σημερινό μας συνέδριο. Η παρουσία σας σίγουρα μας τιμά ιδιαιτέρως. Επιτρέψτε μου να παραλείψω και εγώ τις προσφωνήσεις για να κερδίσουμε και λίγο χρόνο, αφού αυτές έχουν ήδη γίνει από τους προηγούμενους. Θα πω λίγα λόγια για το τι αντιμετωπίσαμε και το τι περάσαμε από το προηγούμενο συνέδριο και φαντάζομαι μετά θα ακολουθήσει ο Πρόεδρος να επεξηγήσει τα μελλοντικά πλάνα. Από το προηγούμενο συνέδριο μέχρι και σήμερα έχουν γίνει αρκετά που αφορούν την πορεία και το μέλλον του οργανισμού. Νιώθουμε περήφανοι, πραγματικά νιώθουμε περήφανοι για τα επιτεύγματα του οργανισμού μας, γιατί αυτά σε μεγάλο βαθμό οφείλονται στην εργατικότητα, δέσμευση και αγάπη του προσωπικού προς τη μεγάλη οικογένεια που ονομάζεται ΣΥΤΑ. Για μας η ΣΥΤΑ είναι το δεύτερο σπίτι μας και όχι ένας απλός εργοδότης. Σαν συνδικαλιστικό κίνημα και με πνεύμα συνένεσης και συνεργασίας έχουμε προβεί σε αρκετές αλλαγές για να διασφαλίσουμε την προοπτική και το μέλλον του οργανισμού μας. Υπήρξαν όμως και θέματα στα οποία διαφωνήσαμε. Πάντοτε προτάσσοντας με επαρκή αιτιολόγηση τους λόγους και πάντοτε βάζοντας στο τραπέζι τις ανάλογες εναλλακτικές λύσεις. Η κυριότερη μας διαφωνία ήταν στη συμφωνία για τη μετεξέλιξη προσωπικού που έχει υπογραφεί από τις υπόλοιπες συνδικαλιστικές οργανώσεις. Θυμίζω ότι οι συζητήσεις είχαν ξεκινήσει το 2022 με θέμα εξυγχρονισμός του θεσμικού πλαισίου της αρχής. Στο συγκεκριμένο έγγραφο υπήρχαν πάρα πολλά άρθρα για το καλό του οργανισμού πέραν των θεμάτων που άπτονταν του προσωπικού, όπως ανέλυξη και όροι εργοδότησης. Πολλά από αυτά προήλθαν από το ίδιο το συνδικαλιστικό κίνημα και ιδιαίτερα από την ΠΑΣΕ.
Στη συντριπτική πλειοψηφία των θεμάτων συμφωνήσαμε, αλλά δυστυχώς μέχρι και σήμερα λίγα έχουν γίνει για την πρόθεση τους. Για μεγάλο χρονικό διάστημα, οι συζητήσεις ατώνησαν για να φτάσουμε στα τέλη του 2023 για να εντατικοποιηθούν με μόνο και κύριο θέμα την μετεξέλιξη προσωπικού, το οποίο ουσιαστικά αφορούσε μόνο το εργοδοτικό εργασιακό κομμάτι της όλης συμφωνίας. Ιδιαίτερη πίεση ασκήθηκε για να καταλήξουμε σε συμφωνία τον Ιανουάριο του 2024, πριν την αποχώρηση του προηγούμενου Διοικητικού Συμβουλίου. Με αρκετά θέματα κατ' εμάς να χρήζουν περαιτέρω επεξεργασίες. Κάτω από την πίεση που μας ασκεί του και αφού σε αρκετά σημεία είχαμε διαφορετική άποψη και μετά από απόφαση έκτακτης Γενικής Συνέλευσης απορρίψαμε το έγγραφο, αφού έμπαινε εκβιαστικά το δίλημμα αποδοχής ή απόρριψης. Περιληπτικά αναφέρω τα κύρια σημεία που προνοούσε η συμφωνία. Προνοούσε σταδιακή κατάργηση θέσεων γραφέων και ειδικευμένου προσωπικού, 700 περίπου θέσεις με τις ανάλογες θέσεις εποπτών, ένταξη σε εθελοντική βάση του ορομήσιου προσωπικού αορίστου χρόνου σε μια νέα κατηγορία με την ονομασία Νέα Κατηγορία Προσωπικού Ιδιωτικού Δικαίου, δημιουργία μιας νέας κατηγορίας προσωπικού με ονομασία Νέα Κατηγορία Προσωπικού Δημοσίου Δικαίου, νέες κλίμακες μισθοδοσίας και 62 νέους ρόλους που αφορούν τις νέες κατηγορίες προσωπικού, δυνατότητα πρόσληψης μέχρι και 100 ατόμων πρόσθετου μηνιαίου προσωπικού ιδιωτικού δικαίου, από αυτούς 3 διευθυντές, 7 τμηματάρχες, 40 σε άλλες θέσεις, σύμφωνα με τις ανάγκες της ΣΥΤΑ, και 50 θέσεις για μετάταξη από μηνιαίων προσωπικών ιδιωτικού δικαίου σε πτυχιούχους ιδιωτικού δικαίου. Το προσωπικό αυτό θα ενσωματώνεται στη δομή και θα έχει όλα τα καθήκοντα, εξουσίες και υποχρεώσεις, δηλαδή ΣΔΑ, αξιολογήσεις κ.ο.κ., όπως και το μόνιμο προσωπικό. Το ποσοστό δημοσίου προς το ιδιωτικού δικαίου προσωπικό θα είναι της τάξης του 60 προς 40% αντίστοιχα. Πρόνοιες για αμοιβές, κίνητρα, προμήθεια και ανέλυξη προς αυξήσεις με βάση την απόδοση είναι 75%-125%. Συμπεράσματα. Μελετώντας με προσοχή το έγγραφο, είχαμε καταλήξει στο συμπέρασμα ότι η εφαρμογή αρκετών προνοιών του εγγράφου θα έχει αρνητικές επιπτώσεις στον οργανισμό και στο προσωπικό, τόσο εφιστάμενο όσο και νέο. Και οι λόγοι γιατί αυτό το συμπέρασμα. Πρώτον, αποδυναμώνεται ο δημόσιος χαρακτήρας του οργανισμού, γιατί εκ των πραγμάτων θα αναγκαστεί να αναθέσει μεγάλο όγκο δραστηριοτήτων στους σε ιδιώτες, ανάθεση εργασιών σε τρίτους, ή θα αναγκαστεί να προχωρήσει με αγορά υπηρεσιών ή και πρόληψη προσωπικών με αδιαφανείς διαδικασίες, κυρίως μέσω σύντακων. Ήδη αυτό το ζούμε έντονα το τελευταίο διάστημα, όπου λόγω και της μαζικής αποχώρησης προσωπικού με το σχέδιο εθελούσιας αποχώρησης, την καθυστέρηση στην πρόληψη νέων προσωπικού, παρατηρείται μια μεγάλη υποστελέχωση σε πολλά τμήματα. 2. Δημιουργείται ένας οργανισμός με προσωπικών πολλών ταχυτήτων, ρόλων και ατομικών κλιμάκων που θα προκαλέσει βραχικύκλωμα στην εφαρμογή και διαχείριση του με απρόβλεπτες προεκτάσεις όπως δυσλειτουργία, γραφειοκρατία, ίντρικες μεταξύ του προσωπικού και το σημαντικότερο, η τεχνογνωσία που αποκτάται με τα χρόνια από το προσωπικό σιγά σιγά θα φθήνει. 3. Προσωπικό με πενταετή συμβόλαια θα αξιολογεί μόνιμο προσωπικό με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Η διαδικασία πρόσληψης του προσωπικού αυτού φαίνεται εκ πρώτης όψεως ότι θα γίνεται με αδιαφανείς και όχι κατά ανάγκη αξιοκρατικές διαδικασίες. Η παραχώρηση προς αξίσεων 75-125 θα καταλήξει σε ποσοστώσεις που θα επιφέρουν αλυσιδωτά πολλά προβλήματα στον οργανισμό. Το νέο εργασιακό καθεστώς θα προκαλέσει αποδύναμωση της κουλτούρας και της δέσμευσης του προσωπικού προς τον οργανισμό. Η ΣΥΤΑ θα πάψει να είναι ελκυστικός προορισμός για εργοδότηση. Αναμένεται να προκληθούν αρνητικές επιπτώσεις στην ποιότητα των προσφερόμενων υπηρεσιών και την αξιοπιστία του οργανισμού, στοιχεία που μέχρι σήμερα μας διαφοροποιούσαν από τον ανταγωνισμό. Δεν υπάρχει ουσιαστική αναβάθμιση του υφιστάμενου ορομήσιου προσωπικού αορίστου χρόνου. Για μεγάλη μερίδα του προσωπικού αυτού δεν θα υπάρξει ουσιαστική αύξηση των αποδοχών του. Η πορεία ανέλυξης και προοπτικής είναι θολή, αβέβαιη και για λίγους και εκλεκτούς. Σημαντικές κατακτήσεις του προσωπικού, όπως το Ταμείο Ιατροφαρμακευτικής Περίθαλψης
και το Ταμείο Ευημερίας, αντί η κάλυψή τους να επεκταθεί για να καλύψει όλο το προσωπικό, θα αφαιθούν στο σταδιακό μαρασμό και κατάρρευση λόγω έλλειψης νέων μελών και της σταδιακής μείωσης της εισφοράς του οργανισμού. Η πρόνοια για διασφάλιση του ποσοστού δημοσίου και ιδιωτικού δικαίου 60-40 δεν μπορεί από μόνη της να διασφαλίσει το δημόσιο χαρακτήρα του οργανισμού όπως κάποιοι διατείνονται. Γιατί ακόμα και στην περίπτωση που όλες οι δραστηριότητες της ΣΥΤΑ δοθούν σε ιδιώτες και παραμείνουν 100 άτομα προσωπικό, εάν τα 60 είναι δημοσίου και τα 40 ιδιωτικού δικαίου, ο κανόνας δεν παραβιάζεται και ούτε μπορεί να λειτουργήσει ως τροχοπέδι της πολιτικής αυτής. Εξάλλου, αν ο οργανισμός είναι δημόσιος ή όχι, δεν εξαρτάται σε καμία περίπτωση από το προσωπικό που εργοδοτεί, αλλά από τις αποφάσεις της πολιτείας και των θεσμών. Επιπρόσθετα, αν όντως θέλαμε να διασκεδάσουμε τις εντυπώσεις, τονίζουμε ότι στο 40% δεν περιλαμβάνεται αρκετό προσωπικό που θα έπρεπε να προσμετρά σε αυτόν τον ποσοστό, όπως το πρόσθετο μηνιαίων προσωπικών ιδιωτικού δικαίου, τα 100 άτομα που αναφέραμε προηγουμένως, καθώς και το προσωπικό των θυγατρικών εταιριών που εργάζεται αποκλειστικά για τη ΣΥΤΑ. Εδώ οφείλω να αναφέρω ότι δυστυχώς ο οργανισμός, μετά τη διαφωνία μας και το αίτημα μας για συνέχιση του διαλόγου, επέλεξε να μας αποκλείσει από τις διαπραγματεύσεις, κάτι το οποίο θεωρήσαμε απαράδεκτο και παράτυπο, γιατί η εφαρμογή των προνοιών της μετεξέλιξης προσωπικού επηρεάζει άμεσα τα μέλη μας, τα οποία έχουν έννομο συμφέρον. Μετά από αυτήν την εξέλιξη, αναγκαστήκαμε και απευθυνθήκαμε στο Τμήμα Εργασιακών Σχέσεων του Υπουργείου Εργασίας και ζητήσαμε διαμεσολάβηση με βάση τη διαδικασία της εργατικής διαφοράς. Το αποτέλεσμα αυτής, όπως αναμενόταν, δικαίωσε την ΠΑΣΕ και η σύσταση του Τμήματος Εργασιακών Σχέσεων προς τη ΣΥΤΑ ήταν να συνεχίσει να συζητά και να διαπραγματεύεται με την ΠΑΣΕ, όπως έκανε και με τις άλλες συνδικαλιστικές οργανώσεις. Αυτό επιβεβαιώνει ότι οι διαφορές μεταξύ συντεχνιών και εργοδοτών θα πρέπει να λύνονται στο τραπέζι του διαλόγου. Ο αποκλεισμός κάποιων οργανώσεων, επειδή έχουν διαφορετική άποψη από τον εργοδότη, χωρίς αυτή να ακούγεται, να μελετάτε και να προσμετράτε, δεν είναι ωφέλιμη πρακτική και πρέπει να αποφεύγεται αφού παραπέμπει σε εκβιαστικές και τσιθελικές καταστάσεις. Νέο σύστημα προαγωγών. Πιστεύοντας ότι το σύστημα προαγωγών που εφαρμοζόταν στον οργανισμό είχε προβλήματα και σε κάποιες περιπτώσεις ήταν αναξιοκρατικό αφού επιδεχόταν εξωτερικές ή ακόμα και εσωτερικές παρεμβάσεις, μπήκαμε σε συζητήσεις για ένα νέο αναβαθμισμένο σύστημα. Δυστυχώς όμως τα μέχρι σήμερα αποτελέσματα και οι σχετικές ενδείξεις δεν έχουν τα επιθυμητά αποτελέσματα. Ειδικά το μέρος που αφορά τη διαδικασία των κέντρων αξιολόγησης απέχει κατά πολύ από το τι αναμέναμε. Μελετώντας τη διαδικασία των κέντρων αξιολόγησης που ακολουθείται από άλλους μεγάλους οργανισμούς, ακόμα και από την ΕΔΗ πρόσφατα, την Επιτροπή Δημόσιας Υπηρεσίας, διαφέρει κατά πολύ από το τι ακολουθήθηκε στη δική μας περίπτωση. Σύμφωνα με κατευθυντήριες γραμμές είτε από ISO είτε από άλλους οργανισμούς, ένα σωστό κέντρο αξιολόγησης πρέπει να περιλαμβάνει πολλαπλές μεθόδους αξιολόγησης, είτε αυτές μπορεί να είναι συνεντεύξεις, προσομοιώσεις εργασιακών καταστάσεων, τεστ ικανοτήτων, προσωπικότητας με ψυχομετρικά εργαλεία, ασκήσεις ομάδας κλπ. Πολλαπλούς αξιολογητές, αξιολόγηση μέσω διαφορετικών δραστηριοτήτων, δεν πρέπει να βασίζεται μόνο σε μια συνέντευξη, αλλά σε πολλαπλές ασκήσεις και δοκιμασίες, ώστε να μπορεί να αναλυθεί η συμπεριφορά του υποψηφίου σε διαφορετικά πλαίσια. Διάρκεια και ολιστική προσέγγιση. Τα κέντρα αξιολόγησης διαρκούν τουλάχιστον μία ολόκληρη μέρα ή και περισσότερες. Οι συμμετέχοντες αξιολογούνται σε διαφορετικές περιστάσεις και καταστάσεις, ώστε να ελαχιστοποιηθεί το υποκειμενικό στοιχείο. Όσον αφορά τις παρεμβάσεις, αυτές πιστεύουμε ότι εξακολουθούν να γίνονται. Το μόνο που έχει αλλάξει είναι τα άτομα στα οποία εξασκούνται αυτές οι παρεμβάσεις. Πιστεύουμε ότι όλο το σύστημα χρήζει επαναξιολόγησης και αρκετών διορθώσεων για να διασφαλίσει την αντικειμενικότητα, την αξιοκρατία την οποία επικαλείται. Σύστημα διαχείρισης της απόδοσης. Το σύστημα εξακολουθεί να έχει προβλήματα, να είναι χρονοβόρο και να έχει προβλήματα στην εφαρμογή του σε θέματα όπως η στοχοθέτηση, η στοχομέτρηση και η αξιολόγηση. Πιστεύουμε ότι και αυτό χρειάζεται βελτιώσεις για να μπορεί να παίξει τον ρόλο για τον οποίο
δημιουργήθηκε. Κανονισμοί προσωπικού. Αναφέρουν ο φίλος ο Αλέκος. Πρέπει να κλέψει την ομιλία μου από ό,τι φαίνεται. Μας έχουν δοθεί τελευταίως από τον οργανισμό οι προτινόμενες αλλαγές στους κανονισμούς προσωπικού και είμαστε στην αναμονή για διεξοδική συζήτηση με τον οργανισμό. Ευελπιστούμε ότι αυτήν τη φορά ο οργανισμός δεν θα κρατήσει τη στάση που κράτησε για τη μετεξέλιξη του προσωπικού και να μας παραγνωρίσει. Με μια πρώτη ανάγνωση έχουμε εντοπίσει αρκετά σημεία διαφωνίας. Ελπίζουμε ότι μετά από επικοδομητικές διαβουλεύσεις να καταφέρουμε να διαφοροποιήσουμε πρόνοιες και να καταλήξουμε σε λειτουργικούς κανονισμούς. Πρόθεσή μας είναι να χρησιμοποιήσουμε όλα τα αποδεκτά μέσα και θεσμούς για να πετύχουμε οι κανονισμοί να ανταποκρίνονται στις ανάγκες ενός δημόσιου οργανισμού, αλλά ταυτόχρονα στη σχετική νομοθεσία και στους θεσμούς. Καταλήγοντας, θέλουμε να διαβεβαιώσουμε ότι η ΠΑΣΕ ΑΤΙΚ-ΠΟΑΣΟ θα συνεχίσει να εργάζεται, να διαβουλεύεται μακριά από σκοπιμότητες, ιδιοτέλειες, προσωπικά συμφέροντα και εξυπηρετήσεις για το καλό του προσωπικού, για το καλό του οργανισμού, για το καλό της κοινωνίας και του τόπου γενικότερα. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Και καλώ στο βήμα των Πρόεδρων της ΠΑΣΕΑΤΙΚ, Γιάνκο Γιανκουλή, για το δικό του απολογισμό. Πρώτα και κύρια, εργαζόμαστε για το καλό του οργανισμού και είμαστε σίγουροι ότι στην πορεία, αν ο οργανισμός πάει καλά, θα έρθει να ανταποδώσει αυτή την επιτυχία και στο προσωπικό. Αυτό απέδειξε η ιστορία του ίδιου του οργανισμού. Οργανισμοί που ενδιαφέρονται πραγματικά για το προσωπικό τους, όπως έκανε όλα αυτά τα χρόνια η ΣΥΤΑ. Οργανισμοί που επενδύουν στο προσωπικό τους κερδίζουν πίσω αφοσίωση, πάθος, φιλότιμο, συνέπεια. Αυτά είναι που μπαίνουν στην εξίσωση κάθε φορά που κάθε καταναλωτής καλείται να αποφασίσει ποια εταιρεία να επιλέξει. Θυμάμαι παγιά, πριν κάποιον καιρό, είχαμε μια συζήτηση με έναν σύμβουλο που είχε έρθει για τη ΣΥΤΑ για θέματα στις υπηρεσίες πελατών. Και ήταν Ελλαδίδης ο συνεργάτης μας και συζητούσαμε και προσπαθούσε να καταλάβει γιατί η ΣΥΤΑ διατηρεί το μερίδιο που έχει σήμερα. Έβαλαν τους αριθμούς κάτω, ξαναβάλαν τους αριθμούς κάτω και λένε γίνεται τόσο οργανισμό να έχει τόσο ψηλό μερίδιο. Γιατί, αγαπητοί φίλοι, διότι μέσα στους αριθμούς δεν φαίνεται ούτε η αφοσίωση, ούτε το πάθος, ούτε το φιλότιμο, ούτε η συνέπεια του προσωπικού που ούτε όλα μεταφράζονται σε θετικά συναισθήματα για τους πελάτες, σε θετικές εμπειρίες. Αυτά τα στοιχεία έκαναν τη διαφορά όλα αυτά τα χρόνια που η ΣΥΤΑ δέχεται έντονο ανταγωνισμό και πόλεμο τιμών. Όλοι προσπαθούν να υποτιμήσουν ή να υποβαθμίσουν τον ρόλο του προσωπικού. Όσοι προσπαθούν να υποτιμήσουν ή να υποβαθμίσουν τον ρόλο του προσωπικού, θα βρεθεί στο άμεσο μέλλον προεκπλήξεων. Το προσωπικό της ΣΥΤΑ δεν είναι βάρος, αλλά σημαντικό κεφάλαιο που τη διαφοροποιεί από τον ανταγωνισμό. Η διαφωνία μας λοιπόν με σημαντικές πορνές της θεσμικής καινοτομίας, έτσι για να χτίσω σε εκείνα που είπε ο Κώστας, δεν είναι θέμα μόνο συνδικαλιστικό, αλλά και θέμα αναγνώρισης της προσφοράς του προσωπικού και περαιτέρω επένδυσης σε αυτό. Αυτόν τον κόσμο καλούμαστε λοιπόν να υπηρετήσουμε με γνώμονα πάντα να διατηρείται δυνατή σχέση. Δυνατή ΣΥΤΑ ανταποδίδει στο προσωπικό. Ευχαριστημένο προσωπικό αντανακλάται θετικά στην ίδια τη ΣΥΤΑ. Όραμα μας η ΠΑΣΕ να καταστεί ο κύριος εκφραστής των εργαζομένων της ΣΥΤΑ και πρωταγωνιστής στον αγώνα για διασφάλιση της ευημερίας και των κεκτημένων μας. Εργαστήκαμε ως ΠΑΣΕ στους πιο κάτω πυλώνες. Είχαμε τη συνδικαλιστική δράση. Έχει αναφερθεί εκτενώς ο Γενικός Γραμματέας για τα συνδικαλιστικά θέματα. Δεν χρειάζεται να επαναλάβω να σχολιάσω. Είχαμε τον πυλώνα των οργανωτικών και τις υποδομές που έχει η συντεχνία, την κοινωνική δράση, συνδικαλιστική κατάρτιση και παροχές. Να τα πω έτσι επιγραμματικά. Οι περισσότεροι τα βιώσετε. Τούτες οι εικόνες που βλέπετε είναι που την τελευταία απεργιακή κινητοποίηση που κάναμε, ήταν μια-δύο στάση εργασίας. Θυμάστε τότε, είχε αναφέρει ο Κώστας τα γεγονότα όταν ξεκίνησε η συζήτηση για θεσμική καινοτομία, κάπου είχε να τονίσει και σαν συνδικαλιστικές οργανώσεις όλες μαζί είχαμε κάνει μια-δύο στάση εργασίας για να πιέσουμε να ξεκινήσει ξανά ο διάλογος. Ο λόγος
που έβαλα αυτές τις φωτογραφίες, διότι πολλές φορές, ακόμα και εμείς οι ίδιοι που ζούμε τα γεγονότα, όταν ξεκίνησα να κάνω τον απολογισμό, είδα γεγονότα τα οποία ενώ είναι τόσο πρόσφατα, τα ξεχάσαμε. Ή νομίζουμε ότι είναι πολύ μακριά στο παρελθόν. Η εργατική ειρήνη ή οι εργατικοί διαφορές είναι τόσο κοντά σε μια λεπτή γραμμή που πρέπει πάντα να τις έχουμε υπόψη μας και μας καθοδηγούν στην πορεία. Σαν συντεχνία αυτόν το διάστημα δώσαμε μεγάλη έμφαση στις υποδομές της οργάνωσης. Επανασχεδιάσαμε την ιστοσελίδα της συντεχνίας, σε συνεργασία με τη Συντάκομ, την οποία ευχαριστούμε και πάρα πολύ για την εξυπηρέτηση. Αξιοποιείται η πλατφόρμα επίσης από τη Συντάκομ για αποστολή SMS. Η ΠΑΣΕ είναι ενεργή στο Facebook, στο Twitter, X και YouTube. Ενώ γίνεται μελέτη να αξιοποιηθεί το Instagram, TikTok και LinkedIn. Ήδη είμαστε σε προχωρημένες σκέψεις και αναμένεται το επόμενη τριετία να δείτε αρκετή δραστηριότητα και εκεί. Όσον αφορά τα μέλη, υπάρχει αύξηση μελών με την νέα στελέχωση των επιτροπών, επιτυχάνεται ανανέωση σε όλες τις επιτροπές επαρχιών και κλάδων. Έχει χαμηλώσει ο μέσος όρος ηλικίας και έχει αυξηθεί η παρουσία γυναικών. Έγιναν καταστατικές αλλαγές που ενισχύουν την πρωτοβουλία των επαρχιακών επιτροπών για κοινωνικές, ψυχαγωγικές, φιλανθρωπικές εκδηλώσεις με στόχο να φέρουν τον κόσμο της ΣΥΤΑΣ πιο κοντά. Δημιουργήθηκε παράλληλα και η Επαρχιακή Επιτροπή Λευκωσίας. Οι επιτροπές των κλάδων καλύπτουν όλα τα μέλη πανκύπρια. Όλα μέλη της ΠΑΣΕ μπορούν πλέον να συμμετάσχουν και μέσω της Επαρχιακής Επιτροπής τους και μέσω της Κλαδικής Επιτροπής τους. Δηλαδή, έκαναμε ό,τι είναι ανθρωπίνως δυνατόν για να ενισχύσουμε τη συμμετοχικότητα. Και θα να πω επίσης ότι, σαν οργάνωση, υιοθετήσαμε τα τελευταία 3 χρόνια και την τεχνολογία. Πολλές συναντήσεις γίνονται σε διαδικτυακά και είδαμε ότι αυξήθηκε κατακόρυφα και η συμμετοχή του κόσμου. Κοινωνική δράση. Γίνηκαν πάρα πολλά πράγματα τούτο το διάστημα. Ψυχαγωγικές εκπαιδευτικές εκδρομές κάθε έτος, εκδήλωση μας στην Κακοπετριά, καρναβαλιστική χορή, συναισθέσεις μελών, τόμπουλες ψυχαγωγικές, φιλανθρωπικές, παραχώρηση εισιτήρων προς τα μέλη μας για παρακολούθηση εκδηλώσεων και ταυτόχρονα ενίσχυση του φιλανθρωπικού χαρακτήρα των εκδηλώσεων αυτών. Στηρίξαμε και καθοδηγήσαμε μέλη μας για απόκτηση νομικής συμβουλής για διάφορα θέματα. Παρέχαμε οικονομική στήριξη, έναν κομμάτι που το κάνουμε αθόρυβο, αλλά πάντα προσπαθούμε να βοηθούμε συναδέλφους μας που έχουν ανάγκη. Προσφέραμε μια αγκαλιά και μια οικογένεια για συναδέλφους που το είχαν ανάγκη. Είχαμε το διάστημα την εκδήλωση με παρακαταθήκη την ιστορία «Κοιτάμε το μέλλον με αισιοδοξία». Στα πλαίσια των 30 χρόνων της ΠΑΣΕ έγινε εκδήλωση όπου τιμήθηκαν τα ιδρυτικά στελέχη της ΠΑΣΕ, καθώς και οι συναγωνιστές που υπηρέτησαν την γραμματεία της ΠΑΣΕ και κατατέθηκαν απόψεις για το μέλλον της εργασίας, του συνδικαλισμού και της ΠΑΣΕ ΑΤΙΚ ΑΣΟ. Δεν ξέρω αν έχουμε στη φωτογραφία, αν δεν το πείσετε. Έγινε η μερίδα για την καταπολέμηση της παρενόχλησης και της σεξουαλικής παρενόχλησης στους χώρους εργασίας 6 Μαρτίου, πέρσι, από την αιγίδα του Υπουργού Εργασίας, τον οποίο, αν και λόγω υποχρεώσεων αποχώρησε, τον ευχαριστούμε ξανά. Πάντα στο. Ωραία. Είναι πάντα στο πλευρό της ΠΑΣΕ ο κύριος Υπουργός και τον ευχαριστούμε πολύ. Μια καινοτομία που έκαναμε, αγαπητοί φίλοι, ήταν το κέντρο συνδικαλιστικής κατάρτισης και να δείτε στην πορεία της παρουσίασης μου ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό τα στελέχη των συντεχνιών να είναι καταρτισμένα. Γνώση ίσον ισχύς. Με μότο συνεχίζω να μαθαίνω, εξελίσσομαι, συμμετέχω συνάμα, εξελίσσομαι. Συνάμα είναι το όνομα που δώσαμε στο κέντρο συνδικαλιστικής κατάρτισης της ΠΑΣΕ, το οποίο είναι εγγεγραμμένο και εγκεκριμένο από την ΕΝΑΘ και πραγματοποιεί εκπαιδευτικά προγράμματα συνδικαλιστικής κατάρτισης τελεχών. Έγιναν ενέργειες και πιστοποιήθηκε από την ΕΝΑΘ, η αίθουσα Γρηγόρης Κατσελής που βρίσκεται στα κεντρικά γραφεία, στα γραφεία της ΠΑΣΕ. Δεν έχουμε άλλα γραφεία για να πω κεντρικά, αλλά μπορεί και να κάνουμε. Συνεργάτης της ΠΑΣΕ σε αυτήν την προσπάθεια είναι ο φίλος ο Διομήδης, τον οποίο ευχαριστούμε πάρα πολύ, έμπειρος συνδικαλιστής, πρώην Γενικός Γραμματέας εδώ και χρόνια. Μέρος των εκπαιδευτικών προγραμμάτων πραγματοποιήθηκε σε ξενοδοχεία της Κύπρου Σαββατοκύριακα,
Τα έξοδα καλύπτονται από τα προγράμματα και έτσι δίνεται ευκαιρία στα μέλη να εκπαιδευτούν, να ψυχαγωγηθούν και να κοινωνικοποιηθούν και εννοείται συμμετέχουν και εξελίσσονται. Μέχρι τώρα έχουν προγραμματιστεί 12 εκπαιδευτικά προγράμματα και συμμετέχουν, δεν κάνω λάθος, συμμετείχαν περίπου γύρω στα 110 άτομα σύνολο. Ναι. Ένας άλλος τομέας, τον οποίο δίνουμε πάρα πολύ μεγάλη σημασία και δουλέψαμε τα τελευταία χρόνια, ήταν η συμμετοχή σε εκδηλώσεις και οι παροχές που δώσαμε προς τα μέλη μας. Ευκαιρίες διακοπών σε επιλεγμένους προορισμούς στην Κύπρο με επιχορηγημένες τιμές, με το σύνθημα «Όλοι δικαιούνται διακοπές». Ξεκινήσαμε το πέρσι, συνεχίζουμε το και φέτος, ο κόσμος της ΠΑΣΕ το έχει αγκαλιάσει. Ασφάλεια και υγεία για συναδέλφους που θέλουν να καλύψουν περιστατικά που δεν καλύπτει το ΓΕΣΥ. Επίσης, κάτι το οποίο ο κόσμος το έχει αγκαλιάσει. Ήδη έχουμε κάνει μια νέα συμφωνία με τη CNP ασφαλιστική, που είναι ο συνεργάτης μας, και έχουμε αναβαθμίσει το πακέτο μας. Και όλα αυτά με στόχο και σκοπό να δώσουμε όσο μεγαλύτερη αξία γίνεται πίσω στους συναδέλφους που επιλέγουν να είναι μέλη της συντεχνίας. Φίλοι και φίλες, όλα τα πιο πάνω αποτελούν ιστορία. Και η ιστορία δεν έχει καμιά αξία, δεν υπάρχει συνέχεια. Για να μπορέσουμε να χαράξουμε πορεία για το μέλλον με στόχο να διαφυλάξουμε τα κεκτημένα ως κοινωνία και ως ανθρωπότητα από το παρόν, θα πρέπει να προσπαθήσουμε να προκαταλάβουμε το μέλλον και να προετοιμαστούμε. Πάντα τούτο γίνεται με το να κατανοήσουμε την ιστορία. Η εποχή που ζούμε κατέχει μερικά μοναδικά ρεκόρ, τα οποία έχουν αρνητικές προεκτάσεις στην ποιότητα της ζωής μας. Η υποκρισία είναι σε ψηλά επίπεδα, ενώ οι λέξεις χάνουν το νόημά τους. Πολέμοι βρίσκονται σε εξέλιξη στη γειτονιά μας, ενώ ο τούτος παγκόσμιος πόλεμος δυστυχώς δεν είναι μακριά. Η καταστροφή του περιβάλλοντος συνεχίζεται, αφού η πολιτική κατάργηση των πλαστικών καλαμάκια που καταργήσαμε, θυμάστε, δεν κατάφερε σε καμία περίπτωση να υπερνικήσει την καταστροφή που προκαλείται από τους πολέμους, τις πυρκαγιές και από τον ίδιο τον άνθρωπο. Ο ιστορικός φιλόσοφος Γιουβάλ Χαράρι, στο βιβλίο του Nexus, αναφέρει ότι παρά τις ανακαλύψεις, τις εφευρέσεις και τις κατακτήσεις μας, έχουμε περιέλθει πλέον σε υπαρξιακή κρίση. Ο κόσμος βρίσκεται στο χείλος της οικολογικής καταστροφής, οι πολιτικές εντάσεις αυξάνονται, η παραπληροφόρηση οργιάζει και βαίνουμε ολοταχώς στην εποχή της τεχνητής νοημοσύνης, ενός αλότριου δικτύου πληροφοριών που απειλεί να μας εξολοθρεύσει. Γιατί, παρά τα όσα έχουμε καταφέρει, είμαστε τόσο αυτοκαταστροφικοί, προβληματίζεται ο ιστορικός. Ενώ ο φιλόσοφος της τεχνολογίας Γιώργος Χατζηβασιλείου αναφέρει στο βιβλίο του «Φιλοσοφία της τεχνητής νοημοσύνης», ένα ταξίδι στο μέλλον, αν η κυριαρχία μας στον πλανήτη οφείλεται στο ότι έχουμε πιο ισχυρή νοημοσύνη από τα υπόλοιπα πλάσματα και εφόσον αγγίζουμε πια την τεχνολογική δύναμη να σμιλεύουμε όντα με πιο υψηλή νοημοσύνη από τη δική μας, πώς μπορούμε να ελέγξουμε κάτι που είναι πιο εύφυες από εμάς? Σκεφτείτε το πράγμα, αγαπητοί φίλοι. Σε τούτο που μιλούμε, εν τα επόμενα χρόνια θα είναι ενώπιον μας. Μέρμνα μας θα πρέπει να είναι να ασκήσουμε μια φιλοσοφία που να βυθοσκοπεί πολιτικά και οντολογικά σε αυτήν την τεχνολογική πρόκληση. Οι κύριες πτυχές της οποίας είναι η πιθανή υποχώρηση του ανθρώπου από την αγορά εργασίας, η υπονόμευση της ελεύθερης βούλησης και της δημοκρατίας, η ακούσια αλλά ογκώδη ζημιά που ο ατελής προγραμματισμός μιας ισχυρής τεχνικής νοημοσύνης μπορεί να φέρει, η υποβάθμιση ή οικειοφανισμός των Homo sapiens από την ανάδυση του μετανθρωπισμού. Η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και πρώην διευθύντρια του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, Κριστίν Λαγκάρτ, είμαι σίγουρος ότι ξέρετε το όνομα, κουρώντας τον κόδωνα του κινδύνου το 2018, επεσήμανε: αυτές οι αλλαγές μπορούν να φέρουν τεράστιες ευκαιρίες, αλλά και ανεπανάληπτες απειλές. Γιατί? Φανταστείτε πώς θα μοιάζει ο κόσμος αν αποτύχουμε να προσαρμοστούμε σε αυτό. Μπορεί να ζήσουμε μια εποχή θυμού. Ως το 2040 η ανισότητα μπορεί να ξεπεράσει και αυτήν του 19ου αιώνα που ξεκίνησε τότε η Βιομηχανική Επανάσταση.
Η εικόνα του μέλλοντος ίσως να είναι ποτισμένη από μαζικές εξεγέρσεις που θα πυροδοτούν η εκτεταμένη έλλειψη εργασίας, η αστάθεια της αγοράς και η ακόλουθη ψυχολογική εξουθένωση των ανθρώπων. Για να μην σας κάνω την καρκιά φαρμακή, υπάρχουν και αισιόδοξες εκτιμήσεις που υποστηρίζουν ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα μας απαλλάξει από περιττές και βαρετές εργασίες που κάνουμε τώρα και θα μας προσφέρει το δώρο του ελεύθερου χρόνου. Το μέλλον, αγαπητοί φίλοι και φίλες, δεν διαμορφώνεται από παρατηρητές, αλλά από ενεργούς πολίτες. Με αυτά τα δεδομένα, χρειαζόμαστε ένα νέο κοινωνικό συμβόλαιο, μια νέα πολιτική σύμβαση σε παγκόσμιο επίπεδο. Ο συνδικαλισμός ή η κοινή δράση των πολιτών γίνεται ξανά επίκαιρη, με μοναδικό στόχο τη συνεννόηση και συνεργασία στα πλαίσια μιας παγκοσμιοποιημένης πολιτικής διακυβέρνησης. Άρα, τελειώνοντας, συνεργασία, αλληλεγγύη, συνεννόηση, ομαδική δουλειά. Πόσο ανθρώπινα ακούγονται όλα αυτά. Η μόνη λύση να αντιμετωπιστούν οι προκλήσεις και κίνδυνοι από τη νέα εποχή, έτσι ώστε να παραμείνουμε άνθρωποι, είναι να δράσουμε σαν άνθρωποι. Με σθένος, πάθος και πλάνο. Μοναδικό ζητούμενο να παραμείνουμε άνθρωποι. Σας ευχαριστούμε.